Είμαστε πάρα πολύ αγχωμένοι, είμαστε λίγο πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή και έχω πάθει 7 εγκεφαλικά τώρα, να σας το πω. Ζωντανά στο χώρο καφέ μπαρ του Πολυτεχνείου 85 στη Νέα Μυγαλαιότητα. Όπως βλέπετε εσείς πάνω από τα τεχνικά προβλήματα συνεχίζουν, αλλά εγώ δεν λειτουργούμε. Και βασικά, συγγνώμη, επειδή εγώ δεν ανατρέψουμε τα τεχνικά, καλησπέρα, καλώς ήρθατε, κάποιος συναντήσει την εικόνα του υγρού. Για πείτε ρε παιδιά, σήμερα ζωντανά από το χώρο του καφέ μπαρ. Πώς αισθάνεστε? Τόσο καλά. Βασικά είναι κάτι που το κάνουμε πρώτη φορά. Είσαι στο κέντρο, σε βλέπουμε όλοι, Σάββα. Εντάξει, πρέπει να πάω σε άγνωστους, γιατί δεν μας ξέρουν. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Άμψτε φουκάρι μόνο και εδώ, έτσι. Και έρχονται και μετά από πολιτούς. Η εκπομπή σας αρέσει? Έχει ακούσει? Ωραία. Πώς είναι η εκπομπή σας αρέσει? Μισό. Από εδώ. Σας αρέσει? Να πάω και από εδώ. Όνομα. Νίκος. Κι άλλος Νίκος. Τι θα πεις? Πάλι, τι θα πω. Αγαπάμε χώρο, αγαπάμε θεά. Το κόσμο της μουσικής? Εννοείται. Εντάξει, το έχει κόλλη. Μουσική. Καλά είσαι εσύ. Γιατί ήρθες σήμερα εδώ? Για εσένα φυσικά. Γιατί ήρθες σήμερα εδώ? Πάρα πολύ. Τα πρόσωπο μου είναι Για τον Πιλιάρδο. Για τον Πιλιάρδο, ήρθες και εσύ που έχεις κάτω. Εντάξει. Μπορείτε να παρακολουθήσετε τη συνέντευξη και όλες τις συνεντεύξεις στο κανάλι μας στο YouTube, ο κόσμος της μουσικής channel. Η Κρυήτης της Θεσσαλονικιός.